Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Πολιτιστικού Συλλόγου Αρμονία. Καλώς ήρθατε στη σημερινή εκδήλωση του Συλλόγου μας, που γίνεται υπό την αιγίδα του Δήμου Κιλκής και στο πλαίσιο εορτασμών για τα ελευθέρια της πόλης μας. Είναι οι μέρες μνήμης και τιμής των πεσόντων για την απελευθέρωση του Κιλκής. Οι μέρες αυτές είναι αφορμή να θυμόμαστε, να μαθαίνουμε, να προβληματιζόμαστε και γιατί όχι να σχεδιάζουμε με σύνεση το μέλλον, αφού λαός ο οποίος ξεχνά το παρελθόν του είναι καταδικασμένος να το ξαναζήσει. Κάποτε βρέθηκα στη Ζάκυνθο και περνώντας έξω από ένα σπίτι χαμηλό, καθόταν ένας παππούς στη πλαστική την καρεκλίτσα, έξω από την αυλόπορτά του. Μας ρώτησε λοιπόν από πού ερχόμαστε και του απαντήσαμε από το Κιλκής, νομίζοντας ότι δεν ξέρει καν που βρίσκεται αυτό το μέρος. Και μας απάντησε με δέος, γύρισε έτσι και μας απάντησε με δέος, έρχεστε από την πιο ηρωική πόλη της Ελλάδας. Ο Σύλλογος Αρμονίας στέκεται στην παράδοση και στην ιστορία του τόπου. Διατηρεί με σεβασμό τις μνήμες, όμως κυρίως κοιτάει μπροστά παράγοντας έργο. Ο Σύλλογός μας πρωτοπορεί και ας μην το κάνει με τρόπο εκοφαντικό και ας μην το διαλαλεί. Για μας, το παραγόμενο έργο φαίνεται στην πράξη και όχι στο λόγο και η καλύτερη αναγνώριση είναι αυτή που προέρχεται από τον κόσμο, από εσάς που πάντα παραβρίσκεστε στις εκδηλώσεις του Συλλόγου. Σας ευχαριστούμε. Με αυτήν λοιπόν τη διάθεση να αγκαλιάσουμε την παράδοση και την ιστορία μας, ο Σύλλογος θα παρουσιάσει μία οπερέτα, θέλοντας να τιμήσει με ξεχωριστό τρόπο την τοπική μας ιστορία και όλα αυτά που οδήγησαν στο Κιλκής που είμαστε σήμερα. Η μάχη του Κιλκής κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Βαλκανικού Πολέμου άνοιξε το δρόμο για την απελευθέρωση της Ανατολικής Μακεδονίας και σηματοδότησε την κατάρρευση των βουλγαρικών φιλοδοξιών για την κατάκτηση της Θεσσαλονίκης. Η τριήμερη μάχη 19 έως 21 Ιουνίου 1913 ήταν σφοδρή. Σε έδαφος λοφόδες και γυμνό αποβλάστηση, οι Έλληνες ήταν διαρκώς εκτεθειμένοι στα εχθρικά πυρά και έτσι οι μάχες ήταν κυρίως σώμα με σώμα. Μετά την επικράτηση των ελληνικών όπλων, ο Έλληνας επιτελάρχης αντιστράτηγος Βίκτορ Δούσμανης τηλεγράφησε στον Πρωθυπουργό Ελευθέριο Βενιζέλο. «Με τα χαράς αναγγέλω την κατάληψη του Κιλκής. Με τα τριήμερων σφοδρών αγώνα. Ο εχθρός καταδιώκεται κατά πόδας. Ηθικό στρατού μας έκτακτον». Στην οπερέτα που θα ακολουθήσει, μας δίνεται η δυνατότητα να παρακολουθήσουμε ένα θεατρικό είδος όπερας σε μικρότερη, απλούστερη και ελαφριά απόδοση με περισσότερο κωμικό χαρακτήρα. Η ελληνική οπερέτα εμφανίστηκε παράλληλα με την Εθνική Μουσική Σχολή στην Αθήνα κατά τα τέλη της πρώτης δεκαετίας του 1900. Πραγματεύεται σχεδόν αποκλειστικά τη ζωή των αστών. Ο τόπος που διαδραματίζεται η οπερέτα είναι ένα καφέ στην Αθήνα. Ο χρόνος είναι 2 εβδομάδες μετά την 21η Ιουνίου 1913, δηλαδή 2 εβδομάδες μετά την απελευθέρωση του Κιλκής. Ο Βαλκανικός πόλεμος είναι σε εξέλιξη στο μακεδονικό μέτωπο και τα νέα για την απελευθέρωση και του Κιλκής από τον ελληνικό στρατό δεν θα αργήσουν να αποτελέσουν την κύρια συζήτηση από τους παραβρισκόμενους στο καφέ εκείνο το ζεστό απομεσήμερο του Ιούλη του 1913.
ξεκινάτε σιγά-σιγά. Όπου να είναι θα αρχίσει να έρχεται κόσμο στο μαγαζί. Δεν πρέπει να σας δουν να κάθεστε. Βεβαίως. Ό,τι θέλει ο αγαπητός Ιωάννης. Καλή μου, τι λέτε. Ξεκινάμε το πρόγραμμά μας. Γιατί όχι. Από εδώ. Καλησπέρα, Ιωάννη. Καλησπέρα, Μυρσίνη. Όμορφη μέρα η σημερινή. Πραγματικά, υπέροχη, αλλά και πολύ ζεστή. Πήγαμε για τα καλά στο καλοκαίρι. 7η Ιουλίου σήμερα, Μυρσίνη. Στο τηρείο έτους 1913. Αλήθεια, πώς είναι η υγεία σου σήμερα? Πολύ καλά, ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σου. Μα τι διάολο. Μία Μυρσίνη την έχουμε. Η πιο όμορφη δεσποσίνη της πλατείας. Έλα. Κάτσε να ξαποστάσεις λίγο. Να σου φέρω ένα ποτήρι νερό? Ναι, αν το ήθελες. Έξω από το Κιλκής 23 Ιουνίου το 1913. Σεβαστοί μου αδερφοί, υγείαν έχω. Το αυτό επιθυμώ και δι' ημάς. Βρίσκομαι εις το όρος Μπέλες, εις υψόμετρων 1494 μέτρων. Κινούμαστε με δυσκολία προς την κοιλάδα της Τρόμιτσας. Έχω άλλη μία ημέρα ανάπαυσης. Έφτασα πριν ημέρες στη νέα τοποθεσία που με έστειλε το επιτελείο και προχτές πήρα μέρος στην πιο φωνική μάχη για την κατάληψη του Κιλκής. Παναγία μας βοήθησε να κερδίσουμε τη μάχη και να ελευθερώσουμε την πόλη. Τώρα ξεκουραζόμαστε έξω από την περιοχή του Κιλκής και από αύριο προελάβουμε προς τις Σέρρες. Σου γράφω σε ένα διάλειμμα από τις υπηρεσίες μου, βλέποντας τη φωτογραφία μας. Με σένα και τη μητέρα που την κρατώ στον κόρφο μου από τότε που παρουσιάστηκα στο μέτωπο. Τον πόλεμο τον περιμέναμε. Ειδικά όταν στα μέσα Ιουνίου μας μοίρασαν από το επιτελείο χάρτες της Μακεδονίας με εντολή να τους μελετήσουμε καλά. Οι χάρτες αυτοί σήμαιναν ένα πράγμα. Ότι αν οι Βούλγαροι έκαναν καμιά θυμία πάλι, δεν θα υπήρχε συγχώρεση. Ορίστε και το νεράκι, δροσερό. Στην υγειά σου, Δεσποινής. Όταν ήρθαν τα νέα για την άτιμη κήρυξη πολέμου από τους Βουλγάρους και στη συνέχεια για την εκαθάριση της Θεσσαλονίκης, καθώς και για την ανάληψη της αρχιστρατηγίας από τον Κωνσταντίνο, δεν ξαναβάλαμε αρνιά, όπως κάναμε λίγες ημέρες νωρίτερα. Αλλά το κρασί μας το ήπιαμε. Αργά το βράδυ στις 18 Ιουνίου κοινοποιήθηκαν οι διαταγές για επίθεση. Έτσι στις 19 Ιουνίου, μετά από ένα καλό πρωινό συσίτιο με βραστό κρέας, σούπα και ψωμί, ξεκίνησε στις 7 η προέλασή μας με αντικειμενικό σκοπό τα υψώματα που βρίσκονται μεταξύ των χωριών Κριστόνη και Ποταμιά στα νότια του Κιλκής. Αριστερά μας θα προέλαβνε η 5η Μεραρχία και δεξιά μας η 2η. Από τους χάρτες που είχα μελετήσει κατάλαβα ότι σε εμάς και στην 5η Μεραρχία έπεφτε το δύσκολο καθήκον να προσβάλλουμε το Κιλκής κατά μέτωπο. Η 2η Μεραρχία πεζικού θα πήγαινε από δεξιά και η 3η από αριστερά. Πάνω απ' όλα όμως, ηθικών ακμεότατων. Άκουσες, Ιωάννη, ο αγαπητός μου αδερφός, ο Παναγής, μου μήνυσε ότι απελευθερώθηκε και το Κιλκής από το στρατό μας. Μπράβο του αδερφού. Μπράβο του στρατού, Μυρσίνη. Το καιρό εκείνο το παλιό κι οι δυο κλεισμένες στο σχολείο περνούσαν μόνο μ' αγάπησαν δυο μικρά πουλιά κι οι δυο μας τότε τακτικά από τις δασκάλες μυστικά μιλούσαν μόνο για αγόρια και για τρελά φιλιά.
Καλημέρα, καλημέρα. Καλώς στο συνταγματάρχη Καλέργη. Κυρία μου. Bonsoir, αγαπητέ Ιωάννη. Μόλις τελείωσα τη σύσκεψη στο Γενικών Στρατηγίων και είπα να έρθω μετά τη συζύγου μου να πάρουμε ένα απεριτίφ. Τι το θέλατε, αφήστε, ξέρω. Το συνηθισμένο σας απεριτίφ και τα τσιγάρα. Ένα ουζάκι ως απεριτίφ θα ήταν ό,τι έπρεπε αυτό το όμορφο καλοκαιρινό απόγευμα. Έτσι δεν είναι, αγαπητέ μου Δημήτριε? Ακριβώς, αγαπητή μου Μιμίκα. Και τι καλύτερο μαζί με το απεριτίφ, αυτή η πολύ όμορφη μουσική, Η ιδέα σου, άντρα μου, να έρθουμε σήμερα εδώ ήταν απλά καταπληκτική, κύριε συνταγματάρχα του Γενικού Στρατηγίου. Στο φούρνο τον παπά γεννήθηκα ένα βράδυ κοντά σε μια κουλούρ και σε ένα ταξιμάδι. Κι έτσι από τότε πλέον εφάνηκε το πράγμα πως θα γινώ μια μέρα τρανή κυραμάταμα. Κι όλοι μου λέγαν τακτικά αλλά πάνσε σε ελληνικά. Marie, je vais placer une confratiola. Ach, Marie, peut-être à pratiquer Mariola. Ach, Marie, ma petite Marie. Et si je regarde στο κλαρί. Marie, εσύ δεν κάνεις για παρθένα. Marie, εσύ δεν κάνεις για άντρα ένα. Ach, Marie, ma petite Marie. Εσένα όλος ο κόσμος τα χαρεί. Πηγαίνω στα κοντσέρτα, στα ντάσιν, στα σαλόνια, στην αριστοκρατία, μα και στην Ομόνια. Και όταν ξεμπερδέψω που λες απ' τους δικούς μας, πηγαίνω και μια βόλτα απ' τους συνοικισμούς μας. Κι έτσι στον κάθε μαχαλά μου λένε και εκείνοι σιγανά. Εσύ δεν κάνεις για ντουλάπι. Αχ, για βρουν τον άντρα φτιάχνεις τσάκι μπάμπι. Αχ, γκουζού, αμάν, για βρουν. Εσύ κάνεις για 12 χάνου. Γκουζού, ψευτόχλο είναι τα φυλά σου. Αχ, για βρουν. Δημοπρατήριο το καρδιά σου. Αχ, γκουζού, αμάν, για βρουν. Εσύ δεν είσαι για του γιουσουρού. Τους ντόπιους και τους ξένους και όλους από μπροστά τους βλέπεις λιγωμένους. Με περιμένουν όλοι απ' έξω από το σπίτι κι όλοι να μου δείξουν ζητάνε τον κομίτη. Ώσπου ένας βλάχος μαχαλάς μου τραγουδούσε κατά αυτά. Μουρί, μουρ σε μπανίζω σε καημάκι, αχ μουρί. Μ' ανάβεις φλόγες και μπεράκι, αχ μουρί. Μουρί, μαρί, ας πάει το παλιό μελαθωρί. Μουρί, μουρ έχεις γαλακτό δοχεία. Μουρί, που θε μεγάλη πελατεία. Μουρί, μουρλί, μαρί, μπροστά σε κάθε γίδα μου χωρί. Εξαιρετικό, μπράβο, μπράβο. Κυρία, Χαριφαλιά, τι κάνεις εσύ εδώ? Ξεχάσατε την ομπρέλα σας στο σπίτι, κυρία. Είμαι σίγουρη ότι θα τη χρειαζόσασταν αυτό το ζεστό καλοκαιριάτικο απομεσήμερο με τόσο ήλιο. Αχ, έχετε τόσο ευαίσθητο δέρμα. Ήξερα ότι θα έρθετε με τον κύριο στο καφέ και έτρεξα όσο πιο γρήγορα μπορούσα για να σας τη φέρω. Και να σας θυμίσω, κύριε, ότι αύριο το πρωί έχετε το ραντεβού σας με τον Υπουργό των Στρατιωτικών στο Γενικό Στρατηγίων. Α, ναι, ναι. Γλυκιά μου Γαριφαλιά, τόσο καλή. Πάντα
φροντίζεις να μην μας λείψει τίποτα. Από τότε που έφυγες από το νησί σου και ήρθες στην οικία μας και στην οικογένειά μας, έβαλες τα πάντα σε τάξη. Τόσο ικανή, τόσο καλή. Κάτσε να πιεις μια πορτοκαλάδα μαζί μας, γλυκιά μου. Ναι, Ιωάννη. Φέρεις για την νεαρά μας μια καρέκλα. Ευχαριστώ πολύ, κυρία. Αλήθεια, κύριε Συνταγματάρχα, τι να διαβάζετε σήμερα? Ξέρετε, η αγαπητή μας Μυρσίνη πήρε μήνυμα από τον αδερφό της, από το μέτωπο. Ο στρατός μας απελευθέρωσε το Κιλκί στη Μακεδονία. Πραγματικά, καλέ μου Ιωάννη, πήραμε το Κιλκής από τις βουλγαρικές αρκούδες. Ορίστε, ο ελληνικός στρατός θριαμβεύων εις Κιλκής. Μεγάλος ο θρίαμβος του αγώνων μας. Οι Βούλγαροι αφήκαν εις Κιλκής τέφραν και πτώματα. Ψηλά στο μέτωπο περνούμε τον καιρό μας, με τη λαχτάρα και τον πόθο τον κρυφό. Τον προαιώνιο θα διώξουμε εχθρό μας, δυο στεναγμούς θα ελευθερώσουμε αδελφό. Στα λεονταρίσια μας κορμιά το αίμα βράζει, κι όλοι γινόμαστε σαν τα θριά. Κι από κινδύνους η καρδιά μας δεν τρομάζει, σαν πολεμούμε εμείς για την ελευθερία. Όλοι μας ζούμε εκείνη την ελπίδα και με έναν πόθο μέσα στην καρδιά να πολεμήσουμε για την πατρίδα, στεφανωμένοι με τις δάφνες στα κλαδιά. Όλοι μας ζούμε εκείνη την ελπίδα και με έναν πόθο μέσα στην καρδιά να ελευθερώσουμε τη σκλάβα μας πατρίδα, στεφανωμένη με τις δάφνες στα κλαδιά. Στις μάχες άγρια γινόμαστε λιοντάρια, όλοι πετούμε σαν λεβέντες στα βραϊτή και τραγουδώντας σαν τα αρχαία παλικάρια και στολισμένοι σαν να πάμε σε γιορτή. Παιδιά, γυναίκες, όλα αφήσουμε εδώ πέρα, δεν τα θυμόμαστε εμείς ποτέ. Μια σκέψη μόνο τη περνάει νύχτα μέρα, πως θα γυρίζουμε και πάλι νικητές. Όλοι μας ζούμε εκείνη την ελπίδα και με ένα πόθο μέσα στην καρδιά να πολεμήσουμε για την πατρίδα, στεφανωμένοι με τις δάφνες στα κλαδιά. Όλοι μας ζούμε εκείνη την ελπίδα και με έναν πόθο μέσα στην καρδιά να ελευθερώσουμε τη σκλάβα μας πατρίδα, στεφανωμένη με τις δάφνες στα κλαδιά. Μπράβο, συγχαρητήρια! Συνεχίστε, παρακαλώ. Ωραία, λοιπόν, συνεχίζω. Ας πάρουμε τα γεγονότα όμως από την αρχή. Λίγες ημέρες νωρίτερα από την ένδοξη μάχη του Κιλκής, ο ελληνικός στρατός προελάβνων πέρασε το Γαλλικό ποταμό και κατά τις 8 έφτασε στο Σαλαμανλί, όπου τον υποδέχτηκαν οι κάτοικοι με σημαίες. Συνέχισε με προορισμό το χωριό Κολχίδα, το λεγόμενο Αχτσέ Κλισέ. Ο δρόμος ήταν όλο σκόνη και ο ήλιος έκαιγε από νωρίς. Βαδίζαμε προς το Βάλτο, έναν μικρό οικισμό που τον λέγανε τότε Καρατζά Καδί ή Καρατζά Ντερέ. Το Καρατζά Ντερέ! Οι πληροφορίες έλεγαν ότι εκεί έμεναν Έλληνες πρόσφυγες και ότι υπήρχε ένα κεφαλόβρυσο όπου ελπίζαμε να ξαποστάσουμε και να δροσιστούμε. Αλλά στα υψώματα στο Μπάρκιο ήταν οι εχθρικές προφυλακές.
Μας άφησαν λίγο να προχωρήσουμε και μετά άρχισαν να μας χτυπούν με βολιδοφόρες οβίδες. Το πυροβολικό τους είχε επισημάνει από πριν τον δρόμο και το 8ο σύνταγμα του συνταγματάρχη Καμπάνη που πήγαινε μπροστά είχε τις πρώτες απώλειες. Η δημιουργία μας βάδιζε στην πρώτη γραμμή του τάγματός μας, στο τρίτο, που μαζί με το 4ο του καπετανάκι ήταν η εμπροστοφυλακή του συντάγματος. Ο Κουτίφαρης έδωσε εντολή να συνεχίσουμε την προέλαση. Τα εχθρικά πυρά ήταν πιο πυκνά και πιο δραστικά στον τομέα του 4ου τάγματος και τραυματίστηκε ο διοικητής του, ο λοχαγός Βενετσάνος Καπετανάκης. Τον είχα γνωρίσει λίγο πριν αρχίσει ο πόλεμος στο γάμο με μία γειτόνισά μας την Ανούλα του Μπαρμπαγιάννη του Δουκάκη. Τα εχθρικά πυροβόλα μας είχαν καθυλώσει, αλλά από δεξιά βρήκαν ευκαιρία οι άντρες του πρώτου συντάγματος πεζικού της Δευτέρας Μεραρχίας και προχώρησαν με άλματα κερδίζοντας έδαφος. Έτσι οι εχθροί ήταν πολλοί και καλά οχυρωμένοι και σε λίγο τους καθήλωσαν κι αυτούς με πυρά πεζικού και πολυβόλα. Θρίαμβος, θρίαμβος! Και ο Κωνσταντίνος ο στρατηλάτης, θριαμβευτής! Ζήτω ο βασιλεύς! Ζήτω ο Κωνσταντίνος! Ζήτω ο Παναγής! Ζήτω! Περνάει ο στρατός της Ελλάδος φρουρός, του κάθε της εχθρού ο σκληρός τιμωρός. Στο πέρασμα του τρέμει η γη που πατεί και μπρος την δόξα περπατεί. Περνάει ο στρατός και οι τρομπέτες ηχούν και δόξες μας παλές στην ψυχή μας ξυπνούν. Στο διάβα του η νίκη πετά χαροπά και Δάφνο Στέφανα σκορπά. Καμάρωτα περνούν τα πανταράκια μας γεμάτο λεβέντια το ιππικό, το πυροβολικό και τα γεράκια μας προς τον εχθρό σκορπούν θανατικό. Περνούν λεβέντες της Μακεδονίας μας, της Θράκης των νησιών και του Μοριά, της Ρουμελής και Πύρο Θεσσαλίας μας, παντού σκορπώντας λευτεριά. Με τέτοιο λαμπρό στρατό νικούμε κάθε μας εχθρό και σαν ξαναχρειαστεί Ελλάδα μας να δοξαστεί, θα τρέξουμε στη γραμμή και στη γενναία μας ορμή. Περνάει ο στρατός της Ελλάδος φρουρός, του κάθε της εχθρού ο σκληρός τιμωρός. Στο πέρασμα του τρέμει η γη που πατεί και μπρος τη δόξα περπατεί. Περνάει ο στρατός και οι τρομπέτες ηχούν και δόξες μας παλές στην ψυχή μας ξυπνούν. Στο διάβα του η νίκη πετά χαροπά και Δάφνο Στέφανα σκορπά. Μπράβο. Λοιπόν, συνεχίζω. Ο ταγματάρχης Κουτίφαρης, πριν ξεκινήσει από την Πάλτσα, σε ένα σύντομο λογίδριο ανέφερε κατά λέξη: «Παιδιά μου, έχω προαίσθηση ότι η σημερινή ημέρα θα είναι η λαμπροτέρα της ζωής μου. Με το θάρρος και την ακατάσχετον ορμή προσπαθήσατε να αντικαταστήσετε και διεσάς λαμπράν». Ο Κουτίφαρης ήταν από τους πρώτους που χτυπήθηκαν βαδίζοντας μπροστά με το ξύφος ψωμένο. Μόλις που πρόλαβε να δει τον ελληνικό στρατό να διώχνει τους Βουλγάρους από τις οχυρώσεις με τη Λόγχη.
πριν τον πάρουν τραυματιοφορεί στο χειρουργείο. Πάλι πληγώθηκε ο Κουτίφαρης. Και πού να μην πληγωθεί, όλα μπορεί να το στρέξει. Θυμάστε τον εξαδελφό μου, κυρία Μιμίκα. Ήταν στη δούλεψή σας ακυπουρός για λίγο καιρό πριν φύγει για το μακεδονικό μέτωπο. Μα τι λες, λεμονιά μου! Γαρουφαλιά, κυρία. Είναι δυνατόν να ξεχάσω το Κωνσταντί μας? Αλήθεια, έχεις νέα του? Τον έχεις δει καθόλου? Πριν λίγες μέρες μου μήνυσε και αυτός από τον Κιλκής. Είχε πάρει μέρος με την 5η Μεραρχία στη μάχη για την απελευθέρωση της πόλης από τους Βουλγάρους. Είναι καλά στην υγεία του και προελάβει με το στρατό μας βόρεια προς την πόλη των Σερών. Να σας πω, εκτός των άλλων, μου έγραψε και για τον Κουτίφαρη που είπε πριν ο Ιωάννης. Να, εδώ το έχω. Λέει ότι ο γενναίος λάκωνας Κουτίφαρης με το τεράστιο τετράγωνο κορμί και το όμορφο παιδικό πρόσωπο είχε πληγωθεί και στα Γιαννιτσά, ενώ πήγαινε μπροστά στην επίθεση, αλλά και στη Μανολιάσα, καθώς έβαζε σε τάξη μια δημιουργία. Και σαν τελείωσαν οι επιχειρήσεις του πρώτου πολέμου, αν και έπασχε από τραυματική αιμορραγία και δυσεντερία... Αχ, δυσεντερία! Ναι, δυσεντερία! Δεν έμεινε στην Καλαμάτα κι ας είχε άδεια. Αποχαιρέτησε τη γυναίκα του, λέγοντας ότι «Δεν μπορώ να αφήσω το τάγμα μου μοναχό πρώτων Βουλγάρων». Βαριά τραυματισμένο τον μετέφεραν στο χειρουργείο στην Πάλτσα και το βράδυ πήγε να τον επισκεφτεί ο ίδιος ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς! Ναι, ο βασιλιάς! Ναι, αρκεί να προχωρούμε μεγαλειότατε και εγώ πηγαίνω στον παράδεισο. Είμαι ο ναύτης του Αιγαίου, κρεβάτι έχω τα βάθια νερά και για την ένδοξη πατρίδα είμαι όλος φλόγα και καρδιά. Με την Ανδρία του Κανάρι και με του βότσι την ψυχή. Αν δυστυχή εχθρό εγώ τρομάζω και δεν τολμά να κινηθεί. Εγώ της θάλασσας δελφίνη, τις τρικυμίες όλες αψηφώ και περιμένω να έρθει η ώρα να πολεμήσω τον εχθρό. Να του κολλήσω μια τορπίλα, το έταξα στην Παναγιά και τα καράβια όλα τα βουλιάξω στου πόντου τα βαθιά νερά. Είμαι ο ναύτης του Αιγαίου, άλλος εγώ δε μη στο πλείς, απόγονος της Μπουμπουλίνας και του Μιαούλη συγγενής. Αγενικό Νικόλα μας βοήθα, ο στόλος πάντα θα νικά και προστατεύει όλη την Ελλάδα, της πόλης της και τα νησιά. Μπράβο, καταπληκτικό, Συνέχισε, Δημήτριε. Η αφήγησή σου είναι άκρως καθηλωτική. Πρώτα ένα ουζάκι. Ιωάννη, ένα ουζάκι παρακαλώ, στέγνωσε το στόμα μου. Στις σκληρές μάχες που δόθηκαν την ημέρα εκείνη στο Αρμπάκιοι και βάσταξαν όσο αργά το απόγευμα, σκοτώθηκε και ο διοικητής του πρώτου συντάγματος πεζικού της Δευτέρας Μεραρχίας, ταγματάρχης Διαλέτης και πολλοί άλλοι αξιωματικοί. Αλλά ο ελληνικός στρατός έβγαλε με τη λόγχη τους Βουλγάρους από τις οχυρώσεις τους και ενώ άρχισε να βραδιάζει, αυτό συνέχισε την προέλαση μέχρι που έφτασε στην Κολχίδαν. Βαδίζοντας με βήματα χ σε τετράδες, περάσαμε ένα μικρό δασάκι και συνεχίσαμε ακάλυπτοι μέσα από τα χωράφια με τα σπαρτά. Είχαμε διανύσει σχεδόν 100 μέτρα
όταν ακούστηκε το τρομερό σφύριγμα Οβίδας. Το βλήμα πέρασε πάνω από τα κεφάλια μας και έσκασε με δυνατό κρότο πίσω από τη δημιουργία. Ένα ακόμη έσκασε 15-20 βήματα μπροστά μας και με τρόμο σκέφτηκα ότι το τρίτο θα έγραφε τα ονόματά μας. Ακούστε τι μου γράφει ο Κωνσταντής. Μετά από μια σφοδρή μάχη, σαν έπεσε το σκοτάδι, ήρθε η διαταγή να καταβληθούμε επί τόπου. Βγάλαμε υπηρεσίες για σκοπιές και προφυλακές και μετά βολευτήκαμε όσο καλύτερα μπορούσαμε στα σταροχώραφα και στα ρέματα, τρώγοντας για βραδινό τις λίγες σκληρές γαλέτες που είχαμε μαζί μας. Ευτυχώς, μέσα στη νύχτα έκανε το θαύμα του ο Σιτιάρχης ο Κανάς και μας έφερε ψωμί, ελιές και κασέριφους. Και στο πρωινό προσκλητήριο ξαναζωντάνεψε ο στρατιώτης της δημιουργίας μου, Φώτης Σαραντόπουλος από την Καλαμάτα. Η χαρά μου ήταν μεγάλη, γιατί είχαμε γίνει φίλοι από το καιρό που πολεμούσαμε στο Μπιζάνι. Έχει ένα κορμί, μια κομψή γραμμή, τη μάτια, τη στόμα, τη γάμπες πόμο, εκείνες τις ματιές βγάζουνε φωτιές που καίνουν, πλογίζουν τόσες καρδιές. Όταν αυτή χορεύει κόσμο, τον μια μαγεύει με τους γυμνούς της τους χώρους. Όταν η λάμψη σβήνει στο πάλκο, το σανίδι θέλει μεγάλος και μικρούς. Είναι μπλου-μπλους ελάχοντες, αρτίστα από τις ξακουστές. Ποιος η γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την αυτή στην μπλου-μπλου. Είναι μπλου-μπλους ελάχοντες, αρτίστα από τις ξακουστές. Ποιος η γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την αυτή στην μπλου-μπλου. Αν τη δεις γυμνή πάνω στη σκηνή, τα χάνεις, ζετίζεις, ανάβεις πόζες πλαστικές, ερεθιστικές. Σαν παίρνει, σε κάνει ολοστακές. Είναι ίσως τη σιρήνα, τα μάτρελη τσαφίνα κι έχει καμπύλης μη νοείς. Που σαν τις βλέπεις λιώνεις κι αμέσως ξανανιώνεις, νιώθεις τη γλύκα της ζωής. Είναι μπλου-μπλους ελάχοντες, αρτίστα από τις ξακουστές. Ποιος η γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άφα στην μπλου-μπλου. Είναι μπλου-μπλου ελάχοντες, αρτίστα από τις ξακουστές. Ποιος η γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άφα στην μπλου-μπλου. Πολύ ωραία, μπράβο. Και πώς φτάσαμε, συνταγματάρχα μου, στα γεγονότα της σημαντικότερης των μαχών? Τι γράφει η εφημερίδα? Αλήθεια, Δημήτρια, πώς φτάσαμε στην απελευθέρωση? Έχω μεγάλη αγωνία να μάθω. Ωραία, λοιπόν, συνεχίζω. Λοιπόν, η δεύτερη μέρα της μάχης, 5η 20 Ιουνίου, σημαδεύτηκε από σκληρές εχθροπραξίες που ξεκίνησαν από νωρίς. Ο ελληνικός στρατός προχωρούσε με μεγάλη δυσκολία, άλλοτε με άλματα και άλλοτε βήμα-βήμα, μένοντας πριν ειδών για ώρα πολύ. Οι σφαίρες και οι οβίδες χτυπούσαν το στρατό μας αλίπητα. Οι ξεροί αγροί είχαν πάρει φωτιά από τις οβίδες σε πλάτος 2 χιλιόμετρων και ο στρατός προχωρούσε μέσα από τις φωτιές, ενώ μας έλουζαν τα θράψματα. Το σύνταγμα του Καμπάνη είχε και αυτό βαριές απώλειες. Έτσι γράφει ο Κωνσταντής. Λέει, νωρίς το απόγευμα, μία οβίδα εξεράγει δίπλα στον έφυπο Καμπάνη. Του έκοψε το αριστερό χέρι και το αριστερό πόδι. Μερικά άλλα βλήματα τον χτύπησαν στο στήθος. Έπεσε αμέσως από το άλογο νεκρός. Το περίεργο είναι πως μαζί του ήταν ο υπασπιστής του Τσολακόπουλος, ο γιατρός από την Κρήτη, ο Ιταλός πολεμικός ανταποκριτής Μαγκρίνη και ο ήλαρχος Μάνος. Κανένας από αυτούς δεν έπαθε τίποτα από την έκρηξη. Η οβίδα είχε πάνω της γραμμένο το όνομα του Καμπάνη.
Ο Καμπάνης ήταν διοικητής του πιο ηρωικού και πιο ορμητικού συντάγματος της ημεραρχίας μας. Δικαίως λοιπόν να γραφεί με χρυσά γράμματα το όνομά του στη στήλη των ηρώων. Όποιος γνώριζε τον αξιωματικό αυτό με το χαρακτηριστικό μονόκλ θα έλεγε πώς κατάφερε να κάνει αυτή την ιδιότυπη φάρα των Ελλήνων τους μανιάτες να γίνουν ο πιο ισχυρός ελληνικός στρατός. Ήταν πάντα η συλλογιά μου να μπω στο Βατικανό, να τον έβλεπα μπροστά μου φυσικό και ζωντανό. Λένε πως είναι ωραίος, είναι διαχειτικός και μπαρμπάτος και μοιραίος και γλυκός, πολύ γλυκός. Θέλω να τον δω, θέλω να τον δω, θέλω να δω τον Πάπα, τον Πάπα, τον Πάπα, θέλω να δω τον Πάπα, θέλω να τον δω. Θέλει να τον δει, θέλει να τον δει, θέλει να δει τον Πάπα, τον Πάπα, τον Πάπα, θέλει να δει τον Πάπα, θέλει να τον δει. Νιώθω πως όταν μπροστά μου τον είδω πρώτη φορά θα κοπούν τα ύπατά μου και θα νιώσω μια χαρά. Μα την ταραχή θα κρύψω αν την Κρήτους αν βρεθώ και με βλάβεια θα σκύψω μπρος του να τον ασπαστώ. Θέλω να τον δω, θέλω να τον δω, θέλω να δω τον Πάπα, τον Πάπα, τον Πάπα, θέλω να δω τον Πάπα, θέλω να τον δω. Θέλει να τον δει, θέλει να τον δει, θέλει να δει τον Πάπα, τον Πάπα, τον Πάπα, θέλει να δει τον Πάπα, θέλει να τον δει. Και επιτέλους μια κυρία που έχει μόλις παντρευτεί σαν την τύχη ευκαιρία μες στη Ρώμη να βρεθεί και θα πει στον σύζυγό της μια που είμαστε εδώ το ποντίφικα η πρώτης θέλω, αχ, θέλω να τον δω. Θέλω να τον δω, θέλω να τον δω, θέλω να δω τον Πάπα, τον Πάπα, τον Πάπα, θέλω να δω τον Πάπα, θέλω να τον δω. Θέλει να τον δει, θέλει να τον δει, θέλει να δει τον Πάπα, τον Πάπα, τον Πάπα. Θέλω να δω τον Πάπα, θέλω να τον δω. Μπράβο, καταπληκτική. Προχθές με είχες ρωτήσει, αγαπητή μου, τι είναι ο ήρωας. Θα σου πω τι είναι ο ήρωας. Ο ήρωας είναι ένας ερωτευμένος. Ναι, μη γελάς, δεν τα έχω χάσει ακόμα, ξέρω καλά τι λέω. Υπάρχει το καθήκον και υπάρχει και ο ηρωισμός. Όπως υπάρχει και η αγάπη, υπάρχει και ο έρωτας. Το καθήκον είναι σαν την αγάπη. Αγαπάς την Ελλάδα, αγαπάς τους δικούς σου, αγαπάς τους συναδέρφους σου στο λόγο, στη δημιουργία, πας στον πόλεμο μαζί τους και αν τύχει, δίνεις και τη ζωή σου για αυτούς. Αυτό είναι το καθήκον. Αυτό είναι η αγάπη. Μα πόσο σ' αγαπώ. Συνταγματάρχα μου. Αχ, σφίξε με. Σφίξε με στην αγκαλιά σου.
μου και άλλα φιλιά. Μ' αρέσει να ζούμε αιώνια στη θερμή και γλυκιά αγκαλιά. Φιλιά θα σου δίνω με ναζί, θα μου δίνεις εσύ πέρισα. Το μέλι στα χείλη να στάζει, πριν τα νιάτα διαβούν τα χρυσά. Σφίξε με και ενωμένα τα χείλη ας μένουν. Φίλα με τα φιλιά και νεκρούς ανασταίνουν. Σφίξε με, δώσ' μου κι άλλα φιλιά κι ας πεθάνω στη θερμή αγκαλιά σου επάνω, με έναν πόδο που τον νιώθω βαθιά στην καρδιά. Θυμήσου πως φεύγουν τα νιάτα και πως χιόνια θα έρθουν στα μαλλιά, πως μόνο λουλούδια δροσάτα έχουν πάντα τη μοσχοβολιά. Γι' αυτό κι εγώ θα έρθω κοντά σου, να βρω χάδια πολλά και φιλιά. Κι εγώ θα έρθω στην αγκαλιά σου για να στήσω μ' αγάπης φιλιά. Σφίξε με και ενωμένα τα χείλη ας μένουν. Φίλα με τα φιλιά και νεκρούς ανασταίνουν. Σφίξε με, δώσ' μου κι άλλα φιλιά κι ας πεθάνω στη θερμή αγκαλιά σου επάνω, με έναν πόθο που τον νιώθω βαθιά στην καρδιά. Σφίξε με, δώσ' μου κι άλλα φιλιά κι ας πεθάνω στη θερμή αγκαλιά σου επάνω, με έναν πόδο που τον νιώθω βαθιά στην καρδιά. Μπράβο! Μπράβο! Σαν άρχισε να φωτίζει η Ανατολή, άρχισε ξανά η πρόθεσή μας. Εμείς είχαμε πίσω μας το φως και δεν βλέπαμε ακόμη καλά. Αλλά οι Βούλγαροι έβλεπαν τους δικούς μας σαν κινούμενους όγκους και δεν πήγαινε χαμένο κανένα βήμα. Μπροστά μας πήγαινε το δεύτερο τάγμα και με τις πρώτες οβίδες έγινε μεγάλη αναστάτωση. Μέχρι να αραιώσουν και να βρουν κάλυψη σε κάτι θυμονιές, οι Βούλγαροι πρόλαβαν να ρίξουν 4-5 ομοβροντίες και οι δικοί μας πηδούσαν εδώ και εκεί σαν κοκορόπουλα, έχοντας σοβαρές απώλειες. Και ενώ οι άνδρες του δεύτερου τα είχαν χαμένα, το δικό μας τάγμα προωθήθηκε ανάμεσά τους με τάξη και εφόπλου λόγχη, φωνάζοντας «Εμπρός! Εμπρός! Εμπρός στη μάχη και το πυροβολικό μας, αγαπητοί μου εξαδέλφοι. Έπειτα από λίγη ώρα το εύστοχό μας πύρα από δεξιά σίγησε τα εχθρικά κανόνια και τα τμήματά μας συνέχισαν να προχωρούν. Είδαμε καπνό να βγαίνει από την πόλη. Υποχωρούν και βάζουν φωτιά. Υποχωρούν! Ενθουσιασμένοι βάλαμε στα πόδια μας φτερά και τρέχοντας περάσαμε τους λόφους και τις κοιλάδες και φτάσαμε σε ένα λόφο που απήχε 500 μέτρα από την πόλη. Το πυροβολικό μας σταμάτησε να βάλει γιατί οι οβίδες τους πέφτανε μπροστά μας. Σε λίγο η δημιουργία πολυβόλων έστησε ξανά τα πολυβόλα και άρχισε πυρ, δίνοντάς μας θάρρος για την τελική έφοδο. Δόθηκε το σήμα της εφόδου. Όλες οι φάλαγγες προχώρησαν κατά τετράδες και το θέαμα ήταν λαμπρό. Οι λόγχες άστραφταν. Οι αξιωματικοί πηγαίναν μπροστά ξυφύρις. Πήραμε τον πρώτο πυροβόλο. Είμαστε και 3
τρεις τρελά πουλιά και μες στο γλυντιού την αγκαλιά πέφτουμε και τρεις μες στο μεθύσι της τρελής χαράς και μέσα στο βάλς τους χειρισμούς λησμόνουμε ευθύς κρυφούς καημούς και ο καιρός αν φεύγει δεν μας μένει ούτε εκεί ο παράς. Πάντα στο χώρο εμείς τρελά θα μεθούμε και μέσα στο βάλς τη χαρά θα ζητούμε. Θέλουμε να ζούμε παντοτινά μες στα γλέντια και στα φύλλα και η ζωή όλο με χαρές να περνά. Τη ζωή περνά στα καμπαρέ όταν κλειδωθείς σε σεπαρέ κι όταν σε μυθίσουν της ξανθής σαν πόνιας οι άτμοι από τη χαρά πήδας γελάς σφίγγεις και φυλάς, φυλάς, φυλάς και μέσα στα μάγια της αγάπης σου φεύγουν οι καημοί. Πάντα στο χώρο εμείς τρελά θα μεθούμε και μέσα στο βάλς τη χαρά θα ζητούμε. Θέλουμε να ζούμε παντοτινά μες στα γλέντια και στα φύλλα και η ζωή όλα με χαρές θα περνά. Θέλουμε να ζούμε παντοτινά μες στα γλέντια και τα φύλλα και η ζωή όλα με χαρές να περνά. Merci beaucoup. Συνεχίζω. Όπου κι αν έστρεφες το μάτι, όλοι οι λόφοι ήταν γεμάτοι στρατό. Αλλά δεν γινόταν να διακρίνεις εύκολα ποιοι ήταν οι δικοί μας και ποιοι όχι. Όλοι τρέχανε κατά την πόλη. Βέβαια, δικοί μας ήταν όσοι κουβαλούσαν ακόμα το όπλο τους. Αλλά μέσα στους καπνούς και τη σκόνη, άντε να τους ξεχωρίσεις. Πήραν 7 χαρακόμματα, ένα μετά το άλλο και φτάσανε μπρος σε ένα μεγάλο τετράγωνο χαράκωμα. Εκεί οι Βούλγαροι είχαν 2 πυροβόλα που θέριζαν και αναγκαστήκανε να σταματήσουν. Οι εχθροί ξεθάρεψαν και βγήκαν επιχειρώντας αντεπίθεση, συνυπηκορούμενοι από το ιππικό. Και ένα αεροπλάνο τους έκανε αναγνώριση. Η επίθεσή τους αποκρούστηκε χάρη στα πυροβόλα μας που είχαν προλάβει να αλλάξουν θέση, προκαλώντας τους μεγάλες απώλειες. Μετά δεν άντεχαν να μείνουν να πολεμήσουν άλλο, υποχώρησαν, εγκαταλείποντας τα τελευταία τους οχυρώματα, αλλά και την ίδια την πόλη του Κιλκής. Ζήτω! Μπράβο! Μπράβο! Κάτω τα βέλα και τα καπέλα και οι νουβέλ και τα πομπον και τα φτερά. Δεν θέλω φούστες, κορσέδες σούστες και οι καυγάδες, οι κουζίνες, τα μωρά. Εγώ είμαι η νέα γυναίκα που θα καπνίσω και θα σφυρίζω. Η κάθε μια μας αξίζει για 10. Δεν δίνω οι άντρες έναν παρά.
Δεν θέλω άντρες, κουμπιά και χάντρες και παρετούμε από τον νοικοκυριό. Δεν γυρεύω, να μαγειρεύω κι στον άντρα μου θα κάνω το θεριό. Εγώ είμαι η νέα γυναίκα που θα καπνίζω και θα σφυρίζω. Η καθεμιά μας αξίζει για 10. Δεν δίνω για άντρες έναν παρά. Θα πίνω ούζα, θα στέκουν σούζα όταν περνάω μια ολόκληρη οδό. Στο άλλο φύλλο θα δίνω ξύλο εάν κάποιος μου μιλήσει ανεδώς. Εγώ είμαι η νέα γυναίκα που θα καπνίζω και θα ψηφίζω. Η καθεμιά μας αξίζει για 10. Δεν δίνω οι άντρες έναν παρά. Δεν πάω στράφη, κάτω οι σκάφη, οι αλυσίδες, τον λάκι, τα νερά. Θα τριγυρίζω και θα σφυρίζω και θα πειράζω και τα αγόρια όνειρα. Εγώ είμαι η νέα γυναίκα που θα καπνίζω και θα σφυρίζω. Η καθεμιά μας αξίζει για 10. Δεν δίνω για άντρες ένα παρά. Η καθεμιά μας αξίζει για 10. Δεν δίνω για άντρες ένα παρά. Αδελφή μου Μυρσίνη, όπως ξέρεις, πάνε μέρες που η μάχη του Κιλκής τελείωσε. Η μεραρχία μας έλαβε εντολή αποχώρησης και μόλις πριν λίγες μέρες μπόρεσα να κατανοήσω τη μεγάλη δυσκολία της επίθεσής μας. Μάθαμε ότι ο φόρος αίματος ήταν βαρύς. Κοντά στις 8.500 νεκρούς και τραυματίες, μπορεί και παραπάνω. Και όλοι τους νέοι από κάθε γωνιά της Ελλάδος που αψήφισαν το θάνατο και έκαναν το καθήκον τους ανταποκρινόμενοι στο κάλεσμα της μητέρας πατρίδας. Αποχωρώντας νότια του Κιλκής και από μια απόσταση 15 χιλιόμετρων, είδα ότι η πόλη περικλείεται από λόφους που έμοιαζαν να τοποθετήθηκαν από τον Παντεδύναμο τόσο σωστά που θαρρείς και ήθελε και ο ίδιος να την προφυλάξει πάρα πολύ καλά. Αυτοί οι λόφοι λοιπόν ανηφορίζουν μέχρι το ύψωμα του Αγίου Γεωργίου. Οι Βούλγαροι ήσαν καλά οχυρωμένοι. Πολέμησαν οργανωμένα και με πείσμα. Το Κιλκής ήταν στο μυαλό τους η μικρή Σόφια και έπρεπε να το κρατήσουν πάση θυσία. Ο στρατός μας όμως δεν ήξερε από άπαρτα κάστρα. Το απέδειξε αυτό και στο Σαραντάπορο και στα Γιάννητσά, αλλά και στον Πιζάνι. Εκεί όπου αξιωματικοί και οπλίτες έπεφταν από τα τουρκικά βόλια και σαν σε μια άλλη Ανάσταση αυτήν του ελληνικού έθνους, όσοι γλίτωναν επιτίθονταν με μεγαλύτερη λύσα. Ένδοξες σελίδες γράφτηκαν. Η ενδοξότερη σελίδα όμως ήταν αυτή της μάχης του Κιλκής. 3 μέρες όπου και ο Χάρος κουράστηκε κι αυτός. Και νικήσαμε. Η άλωση του Κιλκής, όπως είναι φυσικό, μεταδόθηκε αμέσως με τον οπτικό τηλέγραφο στο Γενικό Στρατηγείο στην Πάλτσα. Όπως έχω γράψει παλιότερα, τα καθήκοντά μου στο επιτελείο της μεραρχίας είναι αγγελιοφόρος. Τότε άκουσα τη διαταγή του αρχιστρατήγου Κωνσταντίνου από το στόμα του επιτελάρχη που συγκινημένος διάβαζε. «Καταδιώξατε συντόνως φεύγοντα εχθρών». Μεγάλο το μέγεθος της νίκης. Μεγάλη και η τιμή. Σήμερα το πρωί βρήκα την ευκαιρία να σου γράψω ένα γράμμα κατά τη διάρκεια της ανάπαυσης. Στην εκστρατεία εναντίον των Τούρκων σας έγραφα από τουρκικά χωριά. Τώρα σου γράφω από βουλγαρικά. Πήραμε το Κιλκής.
που ήταν φωλιά και ιερή πόλη των Βουλγάρων και των Κομιτατζίδων. Οι κάτοικοι, Βούλγαροι στην πλειονότητα, είχαν ήδη φύγει. Ο στρατός μας προελάβει καταδιώκοντας τους θρασίδηλους Βουλγάρους, οι οποίοι φεύγουν σαν αλλαγή. Προσωπικώς αισθάνομαι υπερήφανος και πτώμενος την τεραστία ζημία που προξενήσαμε στον εχθρόν με μικράς απολίας όσον αφορά τους άντρας. Δυστυχώς αυτό δεν ισχύει για τη μεραρχία και το σύνταγμά μας. Η μάχη δεν είναι το ανέμακτος. Όπως διαβάζω εδώ στην εφημερίδα, θα αναφέρω σε όλους ιδιαιτέρως το θάνατο του διοικητού, του γενναίου διοικητού του 8ου συντάγματος, συνταγματάρχου Καμπάνη. Κατά τα άλλα, δεν φαντάζεσαι, εξαδέλφοι, πόσες ιστορίες δόξας κυκλοφορούν εντός του καταβλισμού μας, καθώς φτάνουν οι ειδήσεις και των λοιπών σωμάτων. Αν τις έγραφα όλες, ειλικρινώς δεν θα τελείωνε η επιστολή αυτή. Θέτω λοιπόν τέλος αναγκαστικός, διαβαβαίωνοντάς σας ότι εγώ είμαι καλά και δεν θέλω να ανησυχείτε. Κάνω το καθήκον μου και το κάνω με τα προσοχής. Σας ασπάζουν ο εξαδελφός Κωνσταντής. Ζήτω ο Κωνσταντής! Ζήτω, ζήτω! Ζήτω ο Κωνσταντής μας! Ζήτω ο ελληνικός στρατός! Ζήτω, ζήτω! Και μυθίσει, γέλιο και χορός που θα γίνει τρανός. Όμορφιες και κάλλοι δεν έλαψουν πάλι και να γίνει φλερτ που θα πάει ο καπνός. Τι μεσμελή μάσαν αλλού πολεμούνε και αν το κανόνι μακριά μας βροντά θέλουν με τα χείλη εμάς να γυρνούμε. Θέλει διαρκώς η καρδιά να γλεντά. Το βάλς θα αρχίζουν να μουρμουρίζουν σε εκείνα τα βιολιά. Κάθε ζευγάρι μας δώσα σπάρει όλα τρελά φιλιά. Πίκρες που Ό,τι πείτε, αγαπητή μου Μιμικά. Μην ξεχνάς πως αύριο έχεις και το πρωινό σου ραντεβού με το Υπουργό των Στρατιωτικών. Α, ναι, αύριο έχω τον Υπουργό των Στρατιωτικών. Και ξέρεις, του Υπουργού
δεν του αρέσει καθόλου να το στείλουν στα ραντεβού του. Πάμε. Το λογαριασμό σε παρακαλώ, Ιωάννη. Το λογαριασμό. Αμέσως, κύριε Σταματάρχα. Σας ακολουθώ στο σπίτι, κυρία. Λίγα λοντάκι για εσάς, κυρία Μονίκα. Καληνύχτα. Καληνύχτα, καρφαλιά. Τι ωραίο μπουκέτο. Ευχαριστώ. Καληνύχτα. Καληνύχτα σας, κύριε Συνταγματάρχα. Καληνύχτα, Μυρσίνη. Και μην ξεχνάς τα χαιρετίσματά μου στον αδελφό σου και να γυρίσει πίσω νικητής και τροπεοφόρος με το στρατό μας. Αχ, καληνύχτα σε όλους λοιπόν. Εις το επανειδήν. Εις το επανειδήν, κύριε Συνταγματάρχα. Και εις αύριον τα νεότερα. Εξάλλου, μια ένδοξη μέρα ξημερώνει για την Ελλάδα.